Γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα σας ενημερώσω για το τι είναι η SDL και τι χρειάζεται να ξέρετε για να συνεχίσετε με τα υπόλοιπα video tutorials. Οι γλώσσες προγραμματισμού που πρέπει να γνωρίζετε πριν συνεχίσετε είναι η C ή η C++. Η SDL έχει γίνει port και για άλλες γλώσσες προγραμματισμού, όπως είναι η C#, η Java, Lua, Pascal και πολλές άλλες. Τα tutorial όμως που θα ακολουθήσουν βασίζονται στη C και C++. Η SDL λοιπόν είναι μια βιβλιοθήκη την οποία μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε για να φτιάξουμε κάποιο πρόγραμμα ή κάποιο παιχνίδι με διάστατα γραφικά. Μπορούμε ακόμα να πάρουμε είσοδο από το ποντίκι, το πληκτρολόγιο ή κάποιο gamepad. Μέσα από άλλες βιβλιοθήκες που συσχετίζονται με την SDL, όπως είναι η Mixer, μπορούμε να βάλουμε και ήχο στα προγράμματά μας. Για όσους γνωρίζουν OpenGL, μπορούν να χρησιμοποιήσουν με απλό τρόπο την SDL για να φτιάξουν ένα τρισδιάστατο πρόγραμμα ή παιχνίδι. Ένα θετικό της SDL είναι πως τρέχει σε πολλά λειτουργικά, όπως Linux, Windows, Mac, Solaris και άλλα. Στα παρακάτω tutorial που έχω φτιάξει, θα προσπαθήσω να σας εξηγήσω όσο πιο απλά γίνεται πώς να χρησιμοποιείτε την SDL. Σε κάθε βίντεο θα ανεβάζω ένα συμπιεσμένο αρχείο που θα περιέχει τα project κάθε μαθήματος. Αν έχετε κάποια απορία ή επισήμανση, μην διστάσετε να αφήσετε κάποιο σχόλιο στο blog μου, στο YouTube ή να μου στείλετε email.